Από τις πίστες τα πανηγύρια στις πίστες της αυτοδιοίκησης. Ο αγαπημένος λαϊκός τραγουδιστής Γιώργος Βελισάρης αποφάσισε να μπει στον πολιτικό στίβο της περιφέρειας στο πλευρό του Νεκτάριου Φαρμάκη. Την είδηση έκανε γνωστή ο Περιφερειάρχης μέσω του προσωπικού του λογαριασμού στο Facebook, όπως αναφέρει χαρακτηριστικά ο Γιώργος Βελισάρης και στην πίστα της αυτοδιοίκησης. Φωνάρα και ψυχάρα, καλώς όρισες. Ο Γιώργος Βελισάρης γεννήθηκε στα Τσίπιανα της Ηλίας, τραγουδάει κυρίως παραδοσιακά τραγούδια, ενώ παίζει και κλαρίνο. Λάτρευε το τραγούδι από παιδί και συμμετείχε ενεργά στα γλέντια του χωριού του. Η παρουσία του σε μουσικές διοργανώσεις προσελκύει πλήθος κόσμου και οι θαυμαστές του είναι αμέτρητοι. Μία ακόμη υποψηφιότητα με το Νεκτάριο Φαρμάκη που προκάλεσε αίσθηση ήταν του Παναγιώτη Μπράμου από την Ηλία. Ο κύριος Μπράμος είχε εκλεγεί Περιφερειακό Σύμβουλος Ηλίας με την παράταξη του Απόστολου Κατσιφάρα και είχε διατελέσει Αντιπεριφερειάρχης Αγροτικής Ανάπτυξης. Πιστεύω ότι η περιφερειακή αυτοδιοίκηση είναι ένας χώρος δημιουργικότητας. Ο Νεκτάριος Φαρμάκης παρέλαβε έναν θεσμό ο οποίος ήταν εύρωστος. Έκανε το παραπάνω βήμα. Αυτό αποδεικνύεται και από τους αριθμούς. Υπάρχουν στοιχεία που θα μπορούσαμε να αναλύσουμε, αλλά θα έχουμε όλο τον χρόνο να τα πούμε αυτά κατά τη διάρκεια της προεκλογικής περίοδου. Ο Νεκτάριος Φαρμάκης χαρακτήρισε ουσιαστική απόδειξη αδέσμευτης αυτοδιοίκησης την συμπόρευσή του στις εκλογές του Οκτωβρίου με τον Παναγιώτη Μπράμο. Συγκεκριμένα, σε ανάρτησή του ανέφερε. Όταν το έργο και το όραμά σου απηχεί ανθρώπους που στο παρελθόν βρέθηκαν απέναντί σου, τότε μόνο περηφάνεια και σιγουριά αισθάνεσαι. Και όταν αυτοί οι άνθρωποι σου δίνουν το χέρι, τότε εσύ πρέπει να ανοίγεις την αγκαλιά σου. Γιατί η Δυτική Ελλάδα έχει ανάγκη από κάθε άξιο άνθρωπο που θέλει και μπορεί να προσφέρει. Παναγιώτη, η εμπιστοσύνη σου με τιμάει. Η απόφασή σου μου δίνει δύναμη. Καλώς όρισες. Να σημειωθεί πως είναι η δεύτερη προσθήκη από το ψηφοδέλτιο του Απόστολου Κατσιφάρα μετά την πρόσφατη ανακοίνωση της υποψηφιότητας του Χρήστου Μπούνια.